πρέπει να αγοράσει τουλάχιστον 3 βαρέλια εποξική ρητίνη και να το αφήσει να στεγνώσει κατά το λιγότερο με τέτοιο αέρα, χωρίς νερά, χωρίς τίποτα, χωρίς βροχές, πάνω από 1 έτος. Πόσα φύλλα? Πάνω από 1 έτος. Μπορεί να βάλει 3 350. 350 τι εννοούμε? Δεν εννοούμε νούμερο, στο τετραγωνικό μέτρο 350 γραμμάρια, εντάξει, για να ξέρουμε τι λέμε. Αυτοί να ακούνε οι καρομαραγοί ότι το χρησιμοποιούν πολύ την πλαστικοποίηση σε σημεία τα οποία έχουν βάλει κόντρα πλαγιέ και δεν θέλουν να πέφτει η υγρασία γιατί είναι από κάτω κόντρα πλαγιέ και θέλουν να το μονώσουν να γίνει ένα σώμα. Το βάζουν συνήθως στο τιμόνι πίσω στο πηδάλιο. Το βάζουν για να πατήσουν καμιά μπουκάλα από υδραυλικό και τέτοια και το ντύνουν γύρω-γύρω και το τοποθετούν. Συνήθως στο πίσω μέρος, στο τιμονάκι που λέμε. Αυτά είναι τα λεγόμενα περιτροπίδια. Αυτά δεν αφαιρούνται ποτέ από το σκάφος. Είναι ζυγισμένα με μαθηματική ακρίβεια από τον κατασκευαστή που το έκανε τον εποχή εκείνη. Δεν αλλάζουν, μόνο επισκευάζονται. Ούτε μπορεί να το πας εδώ. Να το βγάλω από εδώ και να το πάω εδώ που είναι καλύτερα. Όχι, δεν γίνεται καλύτερα. Εδώ είναι ακριβώς το σημείο το οποίο έχει υπολογιστεί με μαθηματική ακρίβεια. Έχει δοκιμαστεί και σε άλλα σκάφη και πέτυχε για εδώ. Όπως πάει, εκεί είναι η αντίσταση που παίρνει. Τώρα, αν θέλει να βάλει stabilize αυτός, δηλαδή ή μηχανικό ή υδραυλικό, συνήθως βάζουν υδραυλικά stabilize και ηλεκτρικά. Το βάζει ακριβώς στο κέντρο του σκάφους. Ακριβώς μετράει πλώρα πρίμα 10 μέτρα στα 5 θα το βάλει. Γιατί το βάζει στα 5? Διότι το σκάφος στο κέντρο όπως πηγαίνει ανεβαίνει το κύμα και κάνει αυτό το πράγμα. Άρα ζυγίζεται να πάω στο stabilize. Και όταν θέλει να γλιτώσει αυτό το ανέβασμα, τι κάνει? Γυρνάει τα φτερά, κοντράρει το νερό και πάει σιγά σιγά και πηγαίνει. Αυτή τη κίνηση κάνει. Δηλαδή δεν κάνει αυτό, γιατί η stabilize όταν σηκωθεί απάνω κάνει αυτό. Δηλαδή δεν κοπανάει, δεν βαράει. Και δεν αφήνει να κάνει τη μεγάλη κλίση. Έχει 3 φτερά το stabilize, το οποίο ένα φτερό είναι που κρατάει τα πλαϊνά, δηλαδή μένει πάντα κατεβασμένο και κάτω στο σημείο αυτό για να κρατάει το μπότσι, και τα άλλα 2 δουλεύουν πρίμα πλώρα. Ανάλογα τι καιρό έχει. Αν έχει καιρό από την πρίμη, δουλεύει το αριστερό. Αν έχει καιρό από την πλώρη, δουλεύει το δεξιό. Οι προπέλες, όπως βλέπετε, είναι στο τέρμα τους. 12 μοίρες κλίση. Καρομαραγοί, πού είσαστε? Εδώ. Ο Ντάκος μένει στις 12 μέρες, όχι 13 μοίρες κλίση. Εσένα το λέω που ξέρεις. Εντάξει. Μετά τις 13 μέρες τι κάνει? Σκάβει. Έτσι πάει δεν πάει έτσι, δεν πάει, πάει έτσι. Κάτω από τις 12 είσαι πολύ μάγκας άμα τις πετύχεις. Πάνω από τις 12 έχεις καταστρέψει τον ιδιοκτήτη που είχε το σκάφος. Δηλαδή κάτω από 12 μπορούμε να το πάρουμε? Ναι, κάτω είναι πολύ απλό. Είναι δύσκολο να το κάνεις κάτω από 12 μοίρες? Ναι, όχι, είναι εύκολο να το κάνεις. Ανάλογα τι βαθικά έχεις δώσει στο κέντρο, που τις πας στις μηχανές. Δεν μπορείς τη μηχανή να τη βγάλεις και να την πας εκεί που είναι πιο βαθιά για να δουλεύει έτσι, ούτε την άλλη. Πρέπει να έρθεις στο 75% του πλοίου. Δηλαδή, από εκεί άμα το μοιράσεις μέχρι εδώ, έχεις το 75% του πλοίου. Δηλαδή, έχεις κρατήσει αυτό το κομμάτι και μετράς τώρα αυτό, το άλλο και το άλλο. Η κάθε μηχανή δουλεύει για τον εαυτό της και σε ολόκληρο το πλοίο. Το κατάλαβες, δηλαδή λειτουργεί όθηση με τον εαυτό της, η κάθε προπέλα, αλλά και το σύνολο του πλοίου βοηθάει αυτή τη μηχανή να πάει. Γι' αυτό και με μία μηχανή μπορεί να πάει ένα σκάφος, αλλά δεν πάει στο 1/3 των μιλίων που έβγαζε με τους 2 μαζί. Λοιπόν, και πρέπει αυτή την κλίση, εσείς στην ναυπηγή, έρχεσαι και τη μετράτε με γωνία ειδικό αυτό, γιατί πόσες μοίρες υπάρχει. Τώρα έχετε τα ηλεκτρονικά, το βάζεις κάτω, βγαίνει το λέιζερ και σου λέει πόσες μοίρες έχεις διαφορά.